Watch Fit 4 Pro. Το έχω εδώ μπροστά μου. Ουσιαστικά τώρα που βλέπετε αυτό το βίντεο και μπορείτε να πατήσετε και στο link στο internet για να διαβάσετε το αναλυτικό review, μα κάποια από αυτά που θα σας πω δεν σας καλύπτουν, αλλά θα τα πω όλα νομίζω. Το Watch Fit 4 Pro είναι ένα από τα καινούργια wearables της Huawei που ανακοινώνει σήμερα που λύγει το embargo, παρέα με το Watch Fit 4 το απλό. Αυτό εδώ πέρα είναι το πρώτο Pro της σειράς Watch Fit και ουσιαστικά έχουμε να κάνουμε ένα πλήρες smartwatch, δεν είναι πια καθόλου, δεν είναι smartband. Παρέα με τα δύο Watch Fit, το 4 και το 4 Pro, ανακοινώνεται και παρουσιάζουν τα Watch 5, σειρά Watch 5, καινούρια σειρά με καινούριο αισθητήρα, ο οποίος είναι πάνω στο ρολόι, αλλά δεν το έχω εδώ μαζί μου, το είδα από κοντά σε μια παρουσίαση της Huawei και τώρα θα είμαι ήδη στο Βερολίνο για να τα δούμε και από κοντά. Τα Watch 5 λοιπόν, τα high-end ρολόγια της Huawei με τον καινούριο αισθητήρα σε δύο διαστάσεις επίσης και εκείνα φέρνουν και τα 42 mm για όσους, για τα πιο μικρά χέρια ή για το γυναικείο κοινό κυρίως. Και εδώ έχουμε λοιπόν το Watch Fit 4 Pro, το πρώτο Pro της σειράς Watch Fit. Όταν ξεκίνησε αυτή η σειρά πριν από αρκετά χρόνια στο πρώτο Watch Fit, η Huawei ήταν περισσότερο ένα μεγάλο smartband με λίγο παραπάνω δυνατότητες. Από πέρυσι με το Watch Fit 3 το έκανε ένα πραγματικό smartwatch με απλά τετράγωνη μορφή και φέτος με το Pro φτάνει στα επίπεδα του Watch GT5 Pro που φοράω στο άλλο μου χέρι. Αυτά τα δύο τα φοράω εδώ και μια εβδομάδα έτσι. Το Watch Fit 4 Pro στο δεξί και το Watch GT5 Pro στο αριστερό και με ρωτάνε πολύ γιατί φοράς δύο ρολόγια, παιδιά τι να κάνω. Λέω έχω δύο ρολόγια, θέλω να το συγκρίνω με το Watch GT5 Pro και το συμπέρασμα μετά από αυτή τη εβδομάδα που τα φοράω ταυτόχρονα και στα δύο χέρια είναι ότι ό,τι κάνει το Watch GT5 Pro κάνει και το Watch Fit 4 Pro με τον ίδιο τρόπο, ίδια αποτελέσματα έχω, είναι πάνω κάτω ίδια με μία μικρή απόκληση να υπάρχει στον ύπνο, στην καταγραφή του ύπνου, αλλά έχουμε ένα πραγματικό smartwatch υπερπλήρες και ποιοτικότατο Watch Fit 4 Pro. Αυτή είναι η συσκευασία του, το πράσινο με το πράσινο λουράκι. Μέσα στη συσκευασία δεν έχει τίποτα πέρα από το ίδιο το ρολόι και τον φορτιστή, ο οποίος πλέον είναι ασύρματος. Εγώ δεν τον έβγαλα καν για να το φορτίσω, να φανταστείς. Χρησιμοποίησα το φορτιστή του Watch GT5 Pro μου για να το φορτίσω, τον έβαλα κατευθείαν πάνω στη βάση και φόρτισε κανονικότατα και κάποια manuals, δεν υπάρχει τίποτα άλλο μέσα, δεν χρειάζεται και τίποτα άλλο, το λουράκι το έχει περασμένο πάνω. Και αυτό λοιπόν το πράσινο χρωματάκι, το οποίο είναι πολύ ωραίο, βέβαια πράσινο πάνω το ρολόι δεν έχει σε πολλά μέρη. Αυτό λοιπόν είναι το λουράκι το οποίο εγώ το νιώθω υφασμάτων, να σου πω την αλήθεια, και κρατάει λίγο υγρασία. Γιατί το φοράω κανονικά στο μπάνιο όταν πλένομαι και στα χέρια μου. Κρατάει λίγο υγρασία, αλλά όχι για πολλή ώρα. Είναι τελείως αδιάφορο και φυσικά υποστηρίζει και λειτουργίες κατάδυσης. Λοιπόν, αυτό το ρολόι είναι πάρα πολύ μικρό, πάρα πολύ ελαφρύ και το πρώτο πράγμα που έχει διαφοροποιηθεί σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα της σειράς και γι' αυτό είναι και Pro, είναι το γεγονός ότι έχουμε bezel από τιτάνιο γύρω από την οθόνη, η οποία έχει και γυαλί από ζαφύρι για να μην χαράσετε. Το υπόλοιπο σώμα είναι από αλουμίνιο, απλά το βούρτσισμά του μοιάζει σαν να είναι και αυτό με τιτάνιο και να είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφο όταν το φοράς στο χέρι. Και έχουμε μεγαλύτερα πλήκτρα στο πλάι, μεγαλύτερη και η κορώνα εδώ, η περιστροφική, την οποία την είχαμε και πέρυσι, και εδώ υπάρχει και ένα κομμάτι πράσινο το γύρω μάλλον, το οποίο είναι χαραγμένο για να το νιώθεις. Huawei Watch Fit γράφει εδώ, ενώ πράσινη είναι και η επιφάνεια του δεύτερου πλήκτρου που είναι από κάτω, που είναι και αυτό μεγαλύτερο, και όπως μπορείς να δεις αυτή η επιφάνεια λοιπόν που είναι μεγαλύτερη και πιο λία, είναι και τα δύο πλήκτρα κανονικά μπορεί να τα χρησιμοποιήσει μαζί με την οθόνη αφής. Εδώ λοιπόν είναι η άλλη αλλαγή μαζί με τις υπόλοιπες αλλαγές που έχει φέρει το ρολόι μετά από την ποιότητα κατασκευής, το γεγονός ότι υποστηρίζει ηλεκτροκαρδιογράφημα. Ουσιαστικά οι αισθητήρες που έχει χρησιμοποιεί ουσιαστικά όλη την τεχνολογία TrueSense που έχουμε δει στα προηγούμενα ρολόγια της Huawei, ενώ οι αισθητήρες που έχει εδώ από κάτω είναι οι ίδιοι. Βλέπεις πως είναι 2, 4, 6 ουσιαστικά με το Watch GT5 Pro. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ. Φαίνεται ακριβώς το ίδιο πράγμα και εδώ από κάτω. Οπότε οι μετρήσεις, εγώ που όσο τους έχω δοκιμάσει, παλμί και οξυγόνο στο αίμα είναι ακριβώς οι ίδιες. Λοιπόν, τι μετράει το συγκεκριμένο ρολόι, γιατί το είπαμε Pro? Μετράει καρδιακούς παλμούς, μετράει το οξυγόνο στο αίμα, μετράει τη θερμοκρασία του δέρματος κανονικότατα, παίρνει ηλεκτροκαρδιογράφο, μετράει τον ύπνο, μετράει το στρες, μετράει τα βήματα, μετράει ουσιαστικά τα πάντα, ό,τι ακριβώς κάνει το Watch GT5 Pro κάνει και αυτό εδώ, με την οθόνη της 1,8 ίντσας να έχει σχετικά μεγάλα bezels σε αυτό την παραλληλόγραμμη μορφή, αλλά είναι αρκετά μεγάλη και πάρα πολύ ευκρινής. Επίσης πολύ ψηλή φωτεινότητα, η Huawei λέει μέχρι 3000 nits, παιδιά, εγώ την δοκίμασα κάτω τον ήλιο τώρα που έχει πιάσει ζέστη και έχει μπόλικο
ήλιο έξω, πραγματικά φωτίζει εξαιρετικά. Δεν έχει το παραμικρό θέμα. Τώρα εδώ δεν έχει τη μέγιστη φωτεινότητα όταν βάζει το flashlight. Ουσιαστικά πηγαίνει αυτόματα και αν έχει πάρα πολύ με τον αισθητήρα φωτός που έχει, αν έχει πάρα πολύ ήλιο έξω, για να βλέπεις εσύ πάντα ανεβάζει τη φωτεινότητα. Αλλά βλέπετε πόσο καθαρή είναι η οθόνη, η οποία οθόνη είναι επίπεδη, είναι στο ίδιο ύψος σχεδόν, εντάξει, κάποια χιλιοστά, ίσως λίγο πιο κάτω από την κάσα στο γύρω-γύρω του ρολογιού. Το οποίο ρολόι έχει και μικρόφωνο και ακουστικό, το χρησιμοποιώ καθημερινά για να μιλάω με άλλους και φυσικά μπορείς να βάλεις να παίξει και η μουσική σου. Αν θες να βάλεις άλλα λουράκια, δεν έχει παραδοσιακό μπρασελέ, ενώ παραδοσιακούς πύρους εδώ όπως όλα τα υπόλοιπα ρολόγια. Ουσιαστικά έχει από κάτω δύο τρόπους, με αυτόν εδώ τον τρόπο πας και το βγάζεις και βλέπεις αφαιρείται και είναι ένα σύστημα της Huawei, οπότε πρέπει να πάρεις άλλα λουράκια από τη Huawei ή τέλος πάντων να βρεις. Πέρυσι τουλάχιστον υπήρχαν ανταλλακτικά για το Watch Fit 3 που μπορείς να πάρεις μονάχα αυτό εδώ πέρα που έχει κουμπώνει εκεί και ουσιαστικά στην άλλη πλευρά αντί να έχεις τέτοιο κούμπομα για τέτοιο λουράκι, έβαζες ένα κούμπομα με πύρο για να βάζεις οποιοδήποτε λουράκι. Φέτος δεν ξέρω αν θα υπάρχει κάτι τέτοιο, τουλάχιστον στο Pro, θα μάθουμε στην πορεία. Όσον αφορά την αυτονομία, τώρα δεν φτάνει στα επίπεδα το Watch GT5 Pro σε 2 εβδομάδες, 10 μέρες. Είναι λιγότερο, υπολογίζεις 6 με 7 μέρες να σου βγάλει, έτσι με κανονική χρήση όταν τα έχω βάλει όλα να λειτουργούν. Watch faces μπόλικα. Αυτό είναι αυτό που δείχνει και στη συσκευασία στο κουτάκι απ' έξω. Εγώ χρησιμοποιούσα τις περισσότερες μέρες αυτό εδώ που είναι επίσης πάρα πολύ ωραίο, που σου δείχνει πάρα πολλές πληροφορίες πάνω. Βλέπεις ότι έχω κάνει 5.472 βήματα και εδώ στο Watch GT5 Pro έχω κάνει 5.540, δηλαδή έχει και μπορεί κάποιος να το έβγαλα, έχουν μια διαφορά 70 βημάτων που είναι στατιστικό λάθος, έτσι. Οι ίδιες λειτουργίες, έκδοση HarmonyOS 5, 5.1 αν δεν κάνω λάθος, με τον ίδιο τρόπο μπορεί να το χρησιμοποιήσεις, swipe από πάνω προς τα κάτω, έρχεσαι σε αυτό το κεντρικό μενού, από κάτω προς τα πάνω βλέπεις τις ειδοποιήσεις σου, έτσι, μου εμφανίζει όλες τις ειδοποιήσεις που έρχονται στο κινητό. Φυσικά συνδέεται, το ξέχασα να το πω από την αρχή, πρέπει να το πω, και με Android τηλέφωνο και με iOS τηλέφωνο. Εγώ το έχω με Android τηλέφωνο, χρησιμοποιώντας την εφαρμογή της Huawei. Μου έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις, μπορεί να τις σβήσεις. Σε κάποιες από αυτές, όπως είναι τα μηνύματα, μπορείς να απαντήσεις επί τόπου. Φυσικά υποστηρίζονται τα ελληνικά. Με swipe από αριστερά προς τα δεξιά βλέπεις το Smart Assistant που σου έχει εδώ κάποιες πληροφορίες, για παράδειγμα τον καιρό και τη μουσική. Το μενού το οποίο μπορεί να το έχεις με αυτή τη μορφή ή να το έχεις με λίστα, να το πατήσεις εδώ και να έχεις μια λίστα που είναι, δεν ξέρω αν είναι πιο εύκολο ή όχι, διαλέγεις εσύ πώς θες να το κάνεις. Μπορεί να κάνεις scroll είτε με το δάχτυλο είτε με την κορώνα. Μπορώ να το βάλω στο hex grid. Μπορώ να πάω λοιπόν για παράδειγμα στο stopwatch και να πάω στο stopwatch. Βλέπεις ότι εμφανίζεται εδώ πάνω και μπορώ να το πατήσω το stopwatch, τελευταία εφαρμογή που είχα ανοιχτή εδώ. Μπορώ να την πατήσω για να την δω εκεί. Από εδώ λοιπόν έχεις το Smart Assistant και κάνοντας από swipe από δεξιά προς τα αριστερά βλέπεις τις διάφορες κάρτες που μπορείς να τις αλλάξεις εσύ αυτές. Εδώ είναι οι μπάρες ενέργειας. Τι κάνω δηλαδή ουσιαστικά κάθε μέρα, πόση ενέργεια έχω καταναλώσει, πόσες ώρες είμαι όρθιος και δραστήριος και τα σχετικά. Εδώ έχουμε μια άλλη κάρτα όπου μου δείχνει τον ύπνο μου, το οξυγόνο στο αίμα, τη θερμοκρασία του δέρματος. Ποια είναι η θερμοκρασία που είχα, βλέπεις εδώ πέρα 35 είχε φτάσει, wow, ζεσθενόμουν χθες. Οι ασκήσεις αναπνοής, έτσι σε αυτό εδώ. Εδώ είναι το στρες. Το οξυγόνο στο αίμα, ξέρεις, όλη την ημέρα 99%. Ο ύπνος μου, που εδώ είδα μια διαφορά σε σχέση με το Watch GT5 Pro, όχι όλες τις μέρες, κάποιες μέρες. Για παράδειγμα, στο GT5 Pro μου έγραψε 5 ώρες και 10 λεπτά, ενώ μου έγραψε 5 ώρες και 44 λεπτά. Όχι όλες τις μέρες. Βλέπεις ότι η εφαρμογή έχει όλες τις πληροφορίες εδώ κανονικότατα. Εδώ μου δείχνει ότι ξύπνησα μια φορά για 3 λεπτά και ότι έπεσα για ύπνο στις 12 και 13, 12 και 01 δηλαδή, και ξύπνησα 5 και 26 λέει εδώ και 5 και 45 λέει εδώ. Η αλήθεια είναι ότι εγώ ξύπνησα 5 και 26, αλλά σηκώθηκα 5 και 45, ίσως να είχα ξανακοιμηθεί. Περισσότερες μέρες πάντως έβγαζε τα ίδια.
Άλλες κάρτες που έχεις εδώ είναι αυτές εδώ, τις οποίες βέβαια όλες αυτές μπορείς να τις αλλάξεις, να τις παραμετροποιήσεις. Όπως μπορεί να παραμετροποιήσεις και τι θα κάνει και το κάτω πλήκτρο. Το οποίο κάτω πλήκτρο αρχικά είναι προγραμματιζόμενο για να ξεκινάει τις ασκήσεις workout. Όπου εδώ μέσα, κάτι που δεν έχει το Watch GT5 Pro ήταν ότι στις ασκήσεις έχει πέρα από τα fitness courses, πέρα από τα running courses που έχει 13 preset για τρέξιμο, έχει και τα fitness courses, τα οποία είναι ουσιαστικά οδηγίες με φωνή και εικόνα, τις οποίες πρέπει να ακολουθήσεις εσύ για να κάνεις, ας πούμε, για να κάνεις κάποιες διατάσεις πριν ξεκινήσεις την δραστηριότητά σου. Ό,τι κάνεις εδώ μεταφέρεις στο Huawei Health και τα βλέπεις χωρίς το παραμικρό θέμα παντού. Παντός 2 φορές την κορώνα μέσα. Σου δείχνει όλες τις ανοιχτές εφαρμογές. Μπορείς να αλλάξεις, να πας κατευθείαν ό,τι είχες ανοίξει μέχρι τώρα. Ενώ άμα πατήσεις 2 φορές το κάτω πλήκτρο, σου ανοίγει το wallet, το οποίο βέβαια wallet αυτή τη στιγμή ακόμα δεν δουλεύει με τις ελληνικές τράπεζες και πας εδώ στο settings για να κάνεις άλλες αλλαγές που θες. Μπορεί να συνδέσεις Bluetooth ακουστικά κατευθείαν εδώ πάνω, να περάσει μουσική από το Huawei Health και να ακούς τη μουσική σου που είναι περασμένη εδώ στα ακουστικά σου, να φτιάξεις τα watch faces όπως θέλεις, να φτιάξεις τις κάρτες σου. Εδώ είναι αυτές οι κάρτες που είχαμε πριν. Μπορώ να αφαιρέσω για παράδειγμα την κάρτα αυτήν εδώ ή να την κάνω customize για το τι θα εμφανίζει, έτσι, ποιες θα είναι οι δραστηριότητες εδώ, την κάνω delete και να προσθέσω μία άλλη κάρτα από εκεί. Μπορεί να το κάνεις αυτό, όπως μπορείς επίσης από εδώ να προγραμματίσεις και το κάτω πλήκτρο, down button, εδώ που σου γράφει down button, τώρα έχω αγγλικά αλλά υποστηρίζει κανονικά ελληνικά. Τι θα κάνει μία φορά, workout, διαλέγεις εσύ τι θα ξεκινήσει, εντάξει, όλα αυτά εδώ. Ή press twice για να τι θα κάνει, αλλά έχει μονάχα το wallet για το press twice. Μπορώ για παράδειγμα να πάω να βάλω εδώ το root draw, γιατί έχει ενσωματωμένους χάρτες, αρκεί να έχεις βάλει petal maps και στο κινητό και να τους κάνεις download και offline για να κάνεις όταν βγαίνεις για κάποια άσκηση έξω, να έχεις τον χάρτη να σου δείχνει. Έχει πάρα πολλά, έχει και την εφαρμογή του Golf που έχει και το Watch GT5 Pro. Αλλά εντάξει, παιδιά, δεν παίζω Golf, δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Με διάφορους χάρτες γηπέδων Golf σε όλο τον κόσμο και στην Ελλάδα. Το ηχείο του, δυνατό, καθαρό. Όσον αφορά το ECG, δουλεύει με τον κλασικό τρόπο, πρέπει να το βάλω στο χέρι. No signs of AFib. Παιδιά, αυτά είχα να σας πω για το Huawei Watch Fit 4 Pro. Είναι μια ωραία συσκευή, πολύ ελαφρύ στο χέρι, για όποιον θέλει ένα πιο sportive σε εμφάνιση και τετράγωνο ρολόι. Ίδιες τεχνολογίες, απλά μικρότερη αυτονομία, φωτεινότερη όμως οθόνη, πιο ελαφρύ στο χέρι. Το πρώτο Fit Pro της Huawei έρχεται μαζί με τα υπόλοιπα ρολόγια που ελπίζουμε να έχουμε σύντομα στα χέρια μας για να σας τα παρουσιάσουμε. Αυτά από μένα είναι, τα λέμε στο επόμενο. Αντί για.